Η οσμή του θανάτου διαπερνά την πέτρα. 4 ημέρες αποσύνθεσης σφραγισμένες εντός του βράχου, κι όμως η οσμή διαφεύγει από τις σχισμές του ασβεστόλιθου, εισβάλλει στον ακίνητο αέρα του πρωινού, φτάνει στα ρουθούνια όλων όσοι συνοστίζονται ενώπιον του τάφου. Απομένουν δευτερόλεπτα μέχρι κάποιος να διατάξει την απομάκρυνση εκείνης της πέτρας. Βρισκόμαστε στη Βηθανία, ένα μικρό χωριό λιγότερο από 3 χιλιόμετρα από τα Ιεροσόλυμα, κάποια στιγμή μεταξύ των ετών 30 και 33 της κοινής χρονολογίας. Αυτό που πρόκειται να συμβεί εδώ θα καταγραφεί σε ένα μόνο από τα Ευαγγέλια, αλλά θα διασχίσει 2 χιλιετίες ως ένα από τα πλέον εξαιρετικά γεγονότα της βιβλικής αφήγησης, το οριστικό σημείο που, σύμφωνα με το κείμενο του Ιωάννη, θα επισπεύσει την απόφαση των θρησκευτικών αρχών να εξοντώσουν τον άνδρα που τώρα στέκεται όρθιος ενώπιον αυτού του τάφου. Πριν ξεκινήσουμε, γράψτε στα σχόλια από πού παρακολουθείτε. Αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Συνεχίζουμε. Το φως του πρωινού πέφτει πλάγια πάνω στην κοιλάδα. Ο ήλιος έχει ήδη ξεπεράσει τη γραμμή των λόφων στα ανατολικά, αλλά δεν έχει θερμάνει ακόμη τον αέρα. Υπάρχει ένα ψύχος χαρακτηριστικό της ορεινής περιοχής της Ιουδαίας, αυτό το ξηρό ψύχος που κάνει το δέρμα να τραβάει και τα μάτια να δακρύζουν. Ενώπιον του μνημείου που είναι λαξευμένο στην βραχώδη πλαγιά, ένα πλήθος συμπιέζεται. Επαγγελματίες θρηνοδοί, μισθωμένες σύμφωνα με το έθιμο, εκτελούν ακόμη τους τελετουργικούς θρήνους τους σε τόνους οξύς και επαναλαμβανόμενους. Γείτονες από τη Βηθανία. Γνωστοί ερχόμενοι από τα Ιεροσόλυμα για να παρηγορήσουν τις 2 πενθούσες αδελφές. Και στο κέντρο όλων, ένας άνδρας που έφτασε πολύ αργά για να σώσει τον φίλο του. Ή έτσι φαίνεται σε όλους τους παρευρισκόμενους. Ουδής εκεί κατανοεί τι πρόκειται να μαρτυρήσει. Πριν συνεχίσουμε, γράψτε στα σχόλια από πού παρακολουθείτε. Αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Συνεχίζουμε. Για να αναπλάσουμε αυτό το πρωινό, πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε τον τόπο, Βηθανία. Στα εβραϊκά, Μπεϊτανία, το οποίο ορισμένοι μελετητές μεταφράζουν ως οίκος της κακουχίας ή οίκος των πτωχών. Άλλοι προτείνουν το οίκος των Φινίκων, αναφορά στους Φίνικες που κοσμούσαν την περιοχή. Το χωριό κατέχει στρατηγική θέση στην ανατολική πλαγιά του όρους των Ελαιών, στην οδό που συνδέει τα Ιεροσόλυμα με την Ιεριχώ. Δεν είναι πόλη, δεν διαθέτει τείχη. Είναι ένα σύμπλεγμα σπιτιών από ασβεστόλιθο, ορισμένα με 2 ορόφους, τα περισσότερα ισόγεια, με επίπεδες στέγες όπου οι οικογένειες στεγνώνουν φρούτα και σιτηρά υπό τον ήλιο της Ιουδαίας. Η σύγχρονη αρχαιολογία επιβεβαιώνει την ύπαρξη αυτού του χωριού κατά την περίοδο του Δευτέρου Ναού. Ανασκαφές που διεξάγονται από τον 19ο αιώνα στην τωρινή Αλ-Εϊζάρια, αραβικό όνομα που προέρχεται από το Λαζάριουμ, τη λατινική μορφή του Λαζάρου, αποκάλυψαν οικιακές δομές, δεξαμενές, λινούς ίνου και κρισίμως τάφους λαξευμένους στον ασβεστολιθικό βράχο που χρονολογούνται ακριβώς στον 1ο αιώνα. Ο τύπος του τάφου που περιγράφεται στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη αντιστοιχεί ακριβώς στο ιουδαϊκό ταφικό πρότυπο που τεκμηριώνεται αρχαιολογικά σε αυτή την περιοχή και αυτή την περίοδο. Αυτό που βλέπει κανείς γύρω είναι κυματιστή λόφοι καλυμμένοι από αραιή βλάστηση. Ελαιόδεντρα εκατονταετών κοσμούν τις πλαγιές, οι στρεβλοί κορμοί τους μαρτυρούν γενναίες. Σικές ακόμη χωρίς καρπούς αυτή την εποχή του έτους. Αγρί κρυθαριού και σίτου σε διάφορα στάδια ανάπτυξης αναλόγως του ακριβούς μηνός. Το τοπίο είναι κυρίως οχρό και γκριζοπράσινο, τα χαρακτηριστικά χρώματα της Ιουδαίας πριν από τις βροχές του φθινοπόρου ή αμέσως μετά από εκείνες της άνοιξης. Ο ουρανός είναι βαθύ μπλε, σχεδόν ιώδης τις πρώτες πρωινές ώρες, φωτίζοντας προοδευτικά καθώς ο ήλιος ανεβαίνει. Η ζωή στη Βηθανία, όπως σε κάθε ιουδαϊκό χωριό της περίοδου, οργανώνεται γύρω από προβλέψιμους ρυθμούς. Οι γυναίκες ξυπνούν πριν από την αυγή για να φέρουν νερό από το κοινοτικό πηγάδι, μεταφέροντας κεραμικές ιδρύες πάνω στο κεφάλι ή στηριγμένες στο ισχύο. Οι άνδρες βγαίνουν στους αγρούς ή στις τέχνες τους. Ο ήχος των λίθινων μήλων που αλέθουν σιτηρά αντυχεί από τα σπίτια, αναμειγνιόμενος με το βέλασμα των αιγών και των προβάτων στους παρακείμενους στάβλους. Το άρωμα του άρτου που ψήνεται σε πύληνους φούρνους διαπερνά τα στενά σοκάκια. Παιδιά τρέχουν ανάμεσα στα κτίσματα, τα γυμνά πόδια τους σηκώνουν μικρά σύννεφα σκόνης από το πατημένο χώμα. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο πρωινό η ρουτίνα έχει ανασταλεί.
Ο οίκος του Λαζάρου, της Μάρθας και της Μαρίας βρίσκεται σε πένθος. Πριν από 4 ημέρες, ένας άνδρας πέθανε σε αυτό το χωριό. Όχι ένας τυχαίος άνδρας. Ένας άνδρας γνωστός, αγαπητός. Ένας άνδρας του οποίου το σπίτι χρησίμευε ως σταθμός για έναν περιπλανόμενο ραβίνο από τη Γαλιλαία και τους ακολούθους του κάθε φορά που περνούσαν από την περιοχή. Η είδηση του θανάτου διαδόθηκε γρήγορα. Απεστάλησαν αγγελιοφόροι. Επισκέπτες έφτασαν από τα Ιεροσόλυμα, μόλις 15 στάδια μακριά, το ισοδύναμο περίπου 3 χιλιόμετρων, μια πεζοπορία λιγότερο από 1 ώρα. Το Ιουδαϊκό έθιμο της περίοδου επιβάλλει ένα αυστηρό και δομημένο πένθος. Οι 7 αρχικές ημέρες, γνωστές ως Σίβα, απαιτούν από τους συγγενείς να παραμένουν στο σπίτι, καθισμένοι σε χαμηλά καθίσματα ή στο έδαφος, δεχόμενοι επισκέπτες που έρχονται να προσφέρουν παρηγοριά. Οι γυναίκες λύνουν τα μαλλιά τους. Οι άνδρες αφήνουν τα γένια τους απεριποίητα. Ουδής εργάζεται, ουδής μαγειρεύει. Οι γείτονες και οι επισκέπτες φέρνουν τρόφιμα. Επαγγελματίες θρηνοδοί προσλαμβάνονται για να ψάλουν θρήνους, μια υπηρεσία που θεωρείται απαραίτητη ακόμη και για τις πιο φτωχές οικογένειες. Το μεταγενέστερο Ταλμούδ θα καταγράψει ότι ακόμη και ο πιο φτωχός άνδρας στο Ισραήλ όφιλε να εξασφαλίσει τουλάχιστον 2 αυλητές και 1 θρηνοδό για την κηδεία της συζύγου του. Ο τάφος όπου εναποτέθηκε ο Λάζαρος ακολουθεί το αρχιτεκτονικό πρότυπο της περιοχής. Ένας θάλαμος λαξευμένος οριζόντια στον ασβεστολιθικό βράχο με μια χαμηλή είσοδο που απαιτεί σκύψιμο για την είσοδο. Στο εσωτερικό, πλευρικές κόγχες ή λίθινοι πάγκοι όπου εναποτίθενται τα σώματα τυλιγμένα σε λινές οθόνες και αρωματικά μπαχαρικά. Η είσοδος σφραγίζεται από έναν κυκλικό ή ορθογώνιο λίθο, αρκετά βαρύ ώστε να απαιτείται η προσπάθεια πολλών ανδρών για τη μετακίνησή του. Αυτός ο λίθος εξυπηρετεί πολλαπλούς σκοπούς, την προστασία του σώματος από ζώα, τον περιορισμό της οσμής της αποσύνθεσης και τη σαφή σήμανση του τόπου ως ακάθαρτου, σύμφωνα με τον Ιουδαϊκό τελετουργικό νόμο. 4 ημέρες. Αυτή η χρονική λεπτομέρεια, καταγεγραμμένη ρητά στο κείμενο του Ιωάννη, φέρει ένα βάρος που οι σύγχρονοι κατανοούσαν αμέσως. Υπήρχε μια διαδεδομένη πεποίθηση στον Ιουδαϊσμό της περίοδου ότι η ψυχή παρέμενε πλησίον του σώματος για 3 ημέρες, ελπίζοντας να επιστρέψει. Μετά την 3η ημέρα, η αποσύνθεση καθίστατο μη αναστρέψιμη, η ψυχή αναχωρούσε οριστικά και κάθε ελπίδα φυσικής αναζωογόνησης εγκαταλειπόταν. 4 ημέρες σημαίνουν ότι για οποιονδήποτε παρατηρητή του 1ου αιώνα ο Λάζαρος είναι αμετάκλητα νεκρός. Δεν υπάρχει ασάφεια. Δεν υπάρχει πιθανότητα διαγνωστικού λάθους. Δεν υπάρχει πιθανότητα αφύπνισης από κόμμα ή καταληψία. Ο θάνατος είναι βέβαιος, πλήρης, οριστικός. Και είναι ακριβώς σε αυτό το σκηνικό απόλυτης βεβαιότητας που το γεγονός θα εξελιχθεί. Το θρησκευτικό και πολιτικό πλαίσιο της Ιουδαίας σε αυτή την περίοδο είναι απαραίτητο για την κατανόηση του τι συμβαίνει αυτό το πρωινό. Η περιοχή ζει υπό ρωμαϊκή κατοχή για σχεδόν 1 αιώνα. Ο Ηρώδης Αντίπας κυβερνά τη Γαλιλαία και την Περαία ως τετράρχης, ενώ η Ιουδαία και η Σαμάρια τελούν υπό την άμεση διοίκηση ενός Ρωμαίου επάρχου, του Πόντιου Πιλάτου, σε αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο. Ο ναός των Ιεροσολύμων, μεγαλοπρεπώς ανακατασκευασμένος και διευρυμένος από τον Ηρώδη τον Μέγα, παραμένει το απόλυτο κέντρο της Ιουδαϊκής θρησκευτικής ζωής. Θυσίες προσφέρονται καθημερινά. Προσκυνητές σειραίουν από όλη τη διασπορά για τις ετήσιες εορτές. Ο αρχιερέας, αυτή τη στιγμή πιθανότατα ο Καϊάφας, γαμπρός του Άννα, ασκεί θρησκευτική εξουσία υπό ρωμαϊκή επίβλεψη. Αλλά υπάρχουν βαθιές εντάσεις κάτω από την επιφάνεια. Μεσιανικές προσδοκίες αναβράζουν ανάμεσα στον λαό. Κινήματα πνευματικής ανανέωσης πληθαίνουν. Φαρισαίοι και Σαδδουκαίοι διαφωνούν για ζητήματα νόμου και δόγματος. Εσέοι ζουν σε χωριστές κοινότητες, αναμένοντας μια επικείμενη θεϊκή παρέμβαση. Ζηλωτές κηρύττουν ένοπλη αντίσταση κατά της Ρώμης. Και ανάμεσα στον απλό λαό υπάρχει μια πείνα για σημεία, για θαύματα, για κάποια απόδειξη ότι ο Θεός δεν εγκατέλειψε το λαό του. Σε αυτό το περιβάλλον, ένας ραββίνος από τη Γαλιλαία έχει προσελκύσει πλήθη και αντιπαραθέσεις. Οι διδασκαλίες του προκαλούν τις κατεστημένες ερμηνείες. Οι πράξεις του, περιγραφόμενες ως σημεία και τέρατα, προκαλούν θαυμασμό σε ορισμένους και υποψία σε άλλους. Οι αρχές στα Ιεροσόλυμα παρακολουθούν τις κινήσεις του. Ορισμένοι τον θεωρούν προφήτη, άλλοι έναν επικίνδυνο ταραχοποιό.
Κάποιοι ψιθυρίζουν ότι μπορεί να είναι ο υπεσχημένος Μεσσίας. Άλλοι προειδοποιούν ότι τέτοιοι ισχυρισμοί θα φέρουν μόνο την οργή της Ρώμης πάνω στο έθνος. Αυτός ο Ραββίνος είναι φίλος της οικογένειας από τη Βηθανία. Το Ευαγγέλιο του Ιωάννη καταγράφει ρητά ότι ο Ιησούς αγαπούσε τη Μάρθα, τη Μαρία και τον Λάζαρο. Το σπίτι τους ήταν ένα καταφύγιο, ένας τόπος φιλοξενίας και στοργής εν μέσω των αυξανόμενων πιέσεων της δημόσιας διακονίας του. Όταν ο Λάζαρος αρρώστησε βαριά, οι αδελφές έστειλαν επίγοντες αγγελιοφόρους. Το μήνυμα ήταν απλό και γεμάτο εμπιστοσύνη. Εκείνος που αγαπάς ασθενή, όχι ένα ρητό αίτημα, μόνο μια πληροφορία, φορτισμένη με σιωπηρή προσδοκία. Αλλά ο Ραββίνος δεν ήρθε αμέσως. Το κείμενο του Ιωάννη καταγράφει ότι παρέμεινε εκεί που βρισκόταν για 2 ακόμη ημέρες αφού έλαβε την είδηση. Όταν τελικά αναχώρησε για την Ιουδαία, οι μαθητές του διαμαρτυρήθηκαν. Η περιοχή ήταν επικίνδυνη. Υπήρχαν πρόσφατες απειλές. Η επιστροφή εκεί σήμαινε διακινδύνευση της ζωής. Παρόλα αυτά, ήρθε. Και όταν έφτασε στα περίχωρα της Βηθανίας, ο Λάζαρος βρισκόταν ήδη στον τάφο για 4 ημέρες. Η είδηση της άφιξής του προηγήθηκε αυτού. Η Μάρθα βγήκε να τον προϋπαντήσει πριν εκείνος εισέλθει στο χωριό. Το βιβλικό κείμενο καταγράφει τη συνάντηση, τα λόγια που ανταλλάχθηκαν, τη δήλωση πίστης και την υπόσχεση που δόθηκε. Η Μαρία παρέμεινε αρχικά στο σπίτι, περιτριγυρισμένη από τους επισκέπτες από τα Ιεροσόλυμα μέχρι να κληθεί. Όταν εκείνη πήγε να συναντήσει τον Ραββίνο, οι παρηγορητές την ακολούθησαν, υποθέτοντας ότι πήγαινε στον τάφο για να κλάψει. Και τώρα όλοι είναι εδώ, ενώπιον αυτής της πέτρας, ενώπιον αυτού του μνημείου, ενώπιον αυτής της οσμής θανάτου, που κανένα μπαχαρικό δεν κατάφερε να καλύψει πλήρως. Η ομάδα που περιβάλλει τον τάφο είναι ποικίλη. Υπάρχουν οι μαθητές που συνοδεύουν τον Γαλιλαίο Ραββίνο, άνδρες διαφορετικών προελεύσεων και ιδιοσυγκρασιών, τεταμένοι από την εγκύτητα των Ιεροσολύμων και τις απειλές που αυτά αντιπροσωπεύουν. Υπάρχει η Μάρθα, η πρακτική αδελφή, η οργανώτρια, εκείνη που το βιβλικό κείμενο απεικονίζει να υπηρετεί και να φροντίζει. Υπάρχει η Μαρία, η στοχαστική, εκείνη που το ίδιο κείμενο δείχνει στα πόδια του δασκάλου, απορροφώντας διδασκαλίες. Υπάρχουν γείτονες από τη Βηθανία που γνώριζαν τον Λάζαρο από την παιδική ηλικία, που αγόρασαν προϊόντα από το σπίτι του, που μοιράστηκαν γεύματα σε ημέρες εορτής. Υπάρχουν επισκέπτες από τα Ιεροσόλυμα, ορισμένοι ειλικρινά πενθούντες, άλλοι ίσως περίεργοι για το τι θα έκανε ο αμφιλεγόμενος Ραββίνος ενώπιον του θανάτου του φίλου του. Οι θρηνοδοί συνεχίζουν το έργο τους, αν και με λιγότερη ένταση τώρα. Οι θρήνοι τους αποτελούν ένα σταθερό ηχητικό υπόβαθρο, μια μελωδία τελετουργικού πόνου που διαπερνά όλη τη σκηνή. Ο ήχος είναι ταυτόχρονα τεχνητός και γνήσιος, επαγγελματικός και συγκινητικός. Είναι αυτό που αναμένεται, είναι αυτό που γίνεται. Είναι ο τρόπος που αποχαιρετούν τους νεκρούς στην Ιουδαία του 1ου αιώνα. Ο αέρας φέρει και άλλους ήχους επίσης. Ο απαλός άνεμος που κατεβαίνει από τους λόφους, κάνοντας τα φύλλα των κοντινών ελαιόδεντρων να ψιθυρίζουν. Ο χαμηλός ψίθυρος των συνομιλιών μεταξύ των παρευρισκομένων. Το συγκρατημένο κλάμα ορισμένων. Το σύρσιμο των σανδαλιών στο βραχώδες έδαφος. Και περιστασιακά, η τεταμένη σιωπή που εγκαθίσταται όταν όλοι αντιλαμβάνονται ότι κάτι πρόκειται να συμβεί. Ο ήλιος συνεχίζει την άνοδό του. Το φως αλλάζει ανεπαίσθητα κάθε λεπτό, οι σκιές μικραίνουν, η ζέστη αρχίζει να γίνεται αισθητή εκεί όπου πριν υπήρχε ψύχος. Ο ασβεστόλιθος των βράχων αντανακλά τη φωτεινότητα, δημιουργώντας μια λάμψη σχεδόν τυφλωτική σε αντίθεση με το σκοτάδι που διακρίνεται μέσα από τις σχισμές γύρω από την πέτρα του μνημείου. Ο Ραββίνος στέκεται ενώπιον του τάφου. Το Ευαγγέλιο του Ιωάννη καταγράφει ότι συγκινήθηκε βαθιά και δάκρυσε. Η ελληνική λέξη που χρησιμοποιείται για να περιγράψει την αντίδρασή του υποδηλώνει έναν εσωτερικό συγκλονισμό, μια βαθιά ταραχή που υπερβαίνει τη συνηθισμένη θλίψη. Οι παρευρισκόμενοι ερμήνευσαν τα δάκρυα ως απόδειξη της αγάπης του για τον νεκρό φίλο. Ορισμένοι, ωστόσο, αναρωτήθηκαν φωναχτά γιατί εκείνος που είχε θεραπεύσει τυφλούς δεν είχε εμποδίσει αυτόν τον θάνατο, πλησιάζει στην είσοδο του μνημείου. Και τότε έρχεται η διαταγή που κανείς δεν περίμενε. Άρατε των λίθων. Οι λέξεις πέφτουν στον αέρα σαν πέτρες οι ίδιες. Υπάρχει μια στιγμή ακατανοησίας, δισταγμού. Η διαταγή δεν έχει νόημα για τους παρευρισκόμενους. Το σώμα βρίσκεται εκεί 4 ημέρες.
Η αποσύνθεση είναι προχωρημένη. Το άνοιγμα του τάφου σημαίνει έκθεση όλων στην ανυπόφορη οσμή, στην ενοχλητική θέα, στην τελετουργική ακαθαρσία που επιφέρει η επαφή με τον θάνατο. Είναι η Μάρθα που εκφράζει αυτό που όλοι σκέφτονται. «Κύριε, ήδη όζει, διότι είναι τεταρταίος». Η απάντηση που λαμβάνει δεν είναι υποχώρηση. Είναι μια επαναβεβαίωση, μια υπόσχεση, μια προϋπόθεση. Εάν πιστεύσεις, θα δεις τη δόξα του Θεού. Υπάρχει μια στιγμή σιωπής. Και τότε άνδρες αρχίζουν να κινούνται. Χέρια τοποθετούνται ενάντια στην πέτρα, μύες τεντώνονται. Ο βράχος αρχίζει να υποχωρεί, ξύνοντας την είσοδο του τάφου με έναν ήχο βαρύ και τραχή που αντυχεί στους λόφους. Εκατοστό προς εκατοστό το εσωτερικό σκοτάδι αποκαλύπτεται. Και μαζί του η οσμή. Η αδιαμφισβήτητη μυρωδιά σάρκας σε αποσύνθεση, μπαχαρικών ανίκανων να συγκρατήσουν τον θάνατο ενός σώματος που επιστρέφει στη γη τα στοιχεία που το αποτελούσαν. Ορισμένοι άνθρωποι οπισθοχωρούν ακούσια. Χέρια καλύπτουν μύτες και στόματα. Πρόσωπα συσπώνται. Το ένστικτο της απομάκρυνσης από το ακάθαρτο, από αυτό που είναι θάνατος, από αυτό που είναι τέλος, είναι σχεδόν ακαταμάχητο. Αλλά ο Ραββίνος δεν υποχωρεί, στέκεται ενώπιον του σκοτεινού ανοίγματος. Το φως του πρωινού διεισδύει λίγες σπιθαμές στον θάλαμο, αποκαλύπτοντας μόνο την είσοδο του χώρου όπου κοίταται το σώμα. Το εσωτερικό παραμένει στις σκιές. Οι πλευρικές κόγχες είναι αόρατες. Οτιδήποτε βρίσκεται εκεί μέσα είναι πέρα από την εμβέλεια του φυσικού φωτός. Υπάρχει απόλυτη σιωπή τώρα. Οι θρηνοδοί σταμάτησαν. Ο άνεμος μοιάζει να έχει πάυσει. Ακόμη και τα πουλιά στα κοντινά ελαιόδεντρα σιώπησαν. Είναι σαν η ίδια η κτήση να κρατά την ανάσα της. Ο Ραββίνος σηκώνει τα μάτια, όχι προς τον τάφο, προς τον ουρανό. Το κείμενο του Ιωάννη καταγράφει μια προσευχή, όχι ένα αίτημα, μια ευχαριστία. Μια δημόσια δήλωση ότι αυτό που πρόκειται να συμβεί προέρχεται από τον Πατέρα, ώστε οι παρευρισκόμενοι να πιστέψουν. Και τότε η φωνή, μία μόνο λέξη, ένα όνομα. Λάζαρε. Ακολουθούμενη από μια διαταγή. Δεύρο έξω. Η φωνή δεν είναι ψίθυρος, δεν είναι κραυγή. Είναι μια κλήση, μια εξουσία που δεν ζητά, που δεν προτείνει, που δεν περιμένει, που διατάζει, που ορίζει, που προστάζει τον ίδιο τον θάνατο. Τα δευτερόλεπτα που ακολουθούν είναι τα μακρύτερα που οποιοσδήποτε εκεί θα βιώσει ποτέ. Η σιωπή είναι καθολική. Το σκοτάδι του τάφου είναι αδιαπέραστο. Τίποτα δεν κινείται, τίποτα δεν απαντά. Και τότε, κίνηση. Από το εσωτερικό του σκοτεινού θαλάμου, κάτι εγείρεται, κάτι αρχίζει να βαδίζει. Μια μορφή αναδύεται από το σκοτάδι, βήμα προς βήμα, πλησιάζοντας το φως. Λινές οθόνες περιβάλλουν το σώμα, τα χέρια, το πρόσωπο. Μπαχαρικά αποκολλώνται σε κάθε κίνηση. Η οσμή αλλάζει, ή ίσως απλώς οι αισθήσεις όλων των παρευρισκομένων καταραίουν, ανίκανες να επεξεργαστούν αυτό που μαρτυρούν. Ο Λάζαρος σταματά στην είσοδο του τάφου, ζωντανός, όρθιος, αναπνέοντας. Ο άνδρας που ήταν αμετάκλητα νεκρός. Το σώμα που ήδη όζε. Η ψυχή που σύμφωνα με όλες τις πεποιθήσεις της περίοδου είχε ήδη αναχωρήσει οριστικά. Είναι εκεί, τυλιγμένος ακόμη στα εντάφια σάβανα, αλλά ζωντανός. Το Ευαγγέλιο καταγράφει την τελική διαταγή. Λύσατε αυτόν και άφετε αυτόν υπάγειν. Τρέμοντα χέρια υπακούουν. Οι οθόνες αφαιρούνται. Το πρόσωπο αποκαλύπτεται. Και εκεί είναι ο Λάζαρος της Βιθανίας. Κοιτάζοντας την αδελφή του Μάρθα, την αδελφή του Μαρία, τον φίλο που έφτασε πολύ αργά και ακριβώς την κατάλληλη στιγμή. Ένα πλήθος που δεν θα ξεχάσει ποτέ αυτό το ξημέρωμα. Αυτό που συνέβη εκείνο το πρωινό αντίχησε αμέσως. Το κείμενο του Ιωάννη καταγράφει ότι πολλοί από τους Ιουδαίους που μαρτύρησαν το γεγονός πίστεψαν. Αλλά ορισμένοι πήγαν στις αρχές στα Ιεροσόλυμα και ανέφεραν το συμβάν. Η απάντηση ήταν μια συνεδρίαση του Συνεδρίου του Ανώτατου Συμβουλίου, όπου ελήφθη η απόφαση. Αυτός ο άνθρωπος ποιεί πολλά σημεία. Εάν τον αφήσουμε έτσι, πάντες θα πιστεύσουν εις αυτόν και θα έρθουν οι Ρωμαίοι και θα καταστρέψουν και τον τόπο μας και το έθνος μας. Η θανατική καταδίκη προφέρθηκε σε εκείνη τη συνεδρίαση, όχι μόνο κατά του Ραββίνου, αλλά και κατά του Λαζάρου. Ο αναστημένος άνδρας έγινε μια ζωντανή απόδειξη, μια περιπατούσα μαρτυρία που δεν μπορούσε να διαψευστεί. Όσο εκείνος ζούσε, η μαρτυρία της Βιθανίας θα παρέμενε αδιαμφισβήτητη. Ο τόπος τιμάται από τους πρώτους αιώνες.
Η χριστιανική παράδοση ταυτίζει τον τάφο του Λαζάρου στην Αλ-Εϊζάρια μέχρι σήμερα. Μια εκκλησία κτίστηκε πάνω στον τόπο τον 4ο αιώνα, αντικαταστάθηκε από άλλη κατά τη Βυζαντινή περίοδο και αργότερα από ένα τζαμί κατά την Μουσουλμανική περίοδο. Αρχαιολόγοι επιβεβαιώνουν την ύπαρξη τάφων του 1ου αιώνα στην περιοχή, συμβατών με την περιγραφή του Ευαγγελίου. Προσκυνητές επισκέπτονται τον τόπο εδώ και σχεδόν 2 χιλιετίες, κατεβαίνοντας τα 24 σκαλοπάτια που οδηγούν σε έναν θάλαμο που η παράδοση ταυτίζει ως το αρχικό μνημείο. Το γεγονός της Βηθανίας κατέχει μοναδική θέση στην αφήγηση των Ευαγγελίων. Είναι το τελευταίο και μεγαλύτερο από τα 7 σημεία που κατέγραψε ο Ιωάννης. Είναι ο άμεσος καταλύτης των γεγονότων που θα οδηγήσουν στη Σταύρωση, σύμφωνα με το ίδιο Ευαγγέλιο. Είναι η μέγιστη επίδειξη εξουσίας επί του θανάτου πριν από την ίδια την Ανάσταση του Ραββίνου, λίγες εβδομάδες αργότερα. Εδάκρυσε ο Ιησούς, καταγράφει το κείμενο, στο μικρότερο στίχο της βίβλου σε πολλές μεταφράσεις. Και τότε διέταξε τον θάνατο να αναστραφεί. Για τους πρώτους χριστιανούς η Βηθανία ήταν απόδειξη και υπόσχεση. Απόδειξη ότι εκείνος που αποκαλούσαν Κύριο είχε δύναμη πάνω στον έσχατο εχθρό. Υπόσχεση ότι η ίδια φωνή που κάλεσε τον Λάζαρο από το μνήμα θα καλούσε όλους όσοι πιστεύουν κατά την έσχατη ημέρα. 2.000 χρόνια μετά το χωριό υπάρχει ακόμη. Ο τάφος επισκέπτεται ακόμη. Η ιστορία διηγείται ακόμη. Σε εκκλησίες ανά τον κόσμο, το κείμενο του Ιωάννη 11 διαβάζεται σε κηδείες, σε λειτουργίες της Τεσσαρακοστής, σε στιγμές πένθους και ελπίδας. Το Λάζαρε δεύρο έξω έγινε σύμβολο κάθε θεϊκής κλίσης, κάθε καλέσματος που σπάει φραγμούς που μοιάζουν ανυπέρβλητοι. Εκείνο το πρωινό στη Βηθανία, ορισμένοι άνθρωποι είδαν και πίστεψαν. Άλλοι είδαν και επεδίωξαν να καταστρέψουν εκείνον που ενήργησε το σημείο. Η ίδια απόδειξη παρήγαγε αντίθετες αποκρίσεις. Έτσι ήταν τότε. Έτσι συνεχίζει να είναι. Ο ανοιχτός τάφος παραμένει ως ερώτημα ενώπιον κάθε παρατηρητή, ανά τους αιώνες. Ο ήλιος ανέβηκε πλήρως πάνω από τους λόφους. Το φως του πρωινού έγινε πλήρες φως της ημέρας. Η οσμή του θανάτου αντικαταστάθηκε από κάτι που κανείς δεν ήξερε να ονομάσει. Και ο Λάζαρος της Βηθανίας βάδισε έξω από το σκοτάδι προς το φως, προς την αγκαλιά των αδελφών του, προς μια δεύτερη ζωή που θα σημαδευόταν από το βάρος και τη δόξα του, να είναι ζωντανή απόδειξη μιας δύναμης που δεν αναγνώριζε όρια. Η πέτρα παραμένει απομακρυσμένη στη συλλογική μνήμη της ανθρωπότητας. Έτσι ήταν το πρωινό στη Βηθανία. Έτσι καταγράφηκε. Έτσι μνημονεύεται. Εάν αυτό το ντοκιμαντέρ φώτισε την κατανόησή σας για την ιερή ιστορία, εγγραφείτε στο κανάλι. Ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Κάθε επεισόδιο είναι ένα ταξίδι στο παρελθόν για την κατανόηση του παρόντος. Αφήστε στα σχόλια ποιες άλλες βιβλικές στιγμές θα θέλατε να δείτε να αναπλάθονται. Μοιραστείτε το με όποιον επιζητά να γνωρίσει την ιστορία.